τιμές στον εαυτό του. Συνεχίζουμε με το ζεύγος Δρασιά. Η δική σας ευκαιρία να χτυπήσετε το μυστικό τετράγωνο. Με τη Ρούλα Κανελοπούλου συνεχίζετε. Δεν είναι, αλλά πες μου, Ρούλα, ξέρεις τι ταλαιπωρία υφίστανται τα χέλια για να πολλαπλασιαστούν? Αυτό που ξέρω είναι ότι πάνε σε μία γωνιά της γης και εκεί αφήνουν τα αυγά τους. Τώρα αυτή η γωνιά μάλλον είναι δυτικές ακτές του Ατλαντικού, κάτι τέτοιο. Δηλαδή φεύγουν όπου βρίσκονται και πάνε σε μια γωνιά, σε μια γωνιά συγκεντρώνονται της γης και για να πολλαπλασιαστούν. Ποια είναι η γνώμη σας? Δεν συμφωνώ. Κρίμα που δεν συμφωνείτε, όσο και να φαίνεται απίθανο, ωστόσο έτσι συμβαίνει. Πραγματικά πηγαίνουν στη θάλασσα των Σαργασών, στις δυτικές ακτές του Ατλαντικού και για να πολλαπλασιαστούν. Και μάλιστα αυτή η πορεία, αυτός ο δρόμος τους στοιχίζει πολλές απώλειες, γιατί πολλά αρπακτικά πουλιά στο δρόμο τους τα αποδεκατίζουν ή κυνηγοί χελιών και φτάνουν από εκατοντάδες εκατομμύρια που ξεκινάνε, φτάνει πολύ μειωμένος αριθμός. Και μένουν εκεί 3 χρόνια, ώσπου ξαναδιασπείρονται σε όλα τα μέρη της γης για να ξαναγυρίσουν πάλι στη θάλασσα των Σαργασών για να πολλαπλασιαστούν. Χάνετε λοιπόν, σας κόβει το αντίπαλο ζευγάρι, σημειώνοντας όμικρον στο τετράγωνο της Ρούλας Κανελοπούλου και συνεχίζουμε με εσάς. Το τετράγωνο ακόμα δεν έχει χτυπηθεί. Το μυστικό. Κυρία Λίνα Ιωάννη. Με την κυρία Λίνα. Συγγνώμη. Λίνα Ιωάννη. Ναι, με τη Λίνα. Δεν είναι πάλι το μυστικό τετράγωνο. Πες μου, Λίνα, όμως, ξέρεις, οι Ίνκας και οι Αζτέκοι χρησιμοποιούσαν τον τροχό? Ναι, βέβαια. Είναι μάλιστα από τους πρώτους λαούς που χρησιμοποίησαν τον τροχό στην οικονομική του ζωή. Μάλιστα. Ποια είναι η γνώμη σας? Συμφωνώ. Κρίμα που συμφωνείτε. Εδώ υπάρχει μια παραξενιά, ας το πούμε, ενώ γνώριζαν τον τροχό. Και το έχουμε αυτό στα παιχνίδια των παιδιών, σε μικρές αναπαραστάσεις υπάρχουν μέχρι σήμερα, που ξέρουν τον τροχό, αλλά στη ζωή τους δεν τον είχαν χρησιμοποιήσει. Δηλαδή δεν είχαν κάρα, ας το πούμε, με τροχούς. Και είναι λίγο παράξενο βέβαια αυτό. Χάνετε λοιπόν, σας κόβει το αντίπαλο ζευγάρι, σημειώνοντας το σύμβολο Χ στο τετράγωνο της Λίνας και συνεχίζουμε με εσάς. Με την κυρία Βέρα Ζαχαροπούλου. Με τη Βέρα Ζαχαροπούλου, ούτε εδώ είναι το μυστικό τετράγωνο. Και πες μου, Βέρα, οι Σουμέριοι τι χρησιμοποιούσαν αντί σαπούνι στο μπάνιο τους? Ναι, χρησιμοποιούσαν ένα φυτό το οποίο λεγόταν τσουπί και που είχε τις ίδιες ιδιότητες που έχει και το σαπούνι. Μάλιστα. Ποια είναι η γνώμη σας? Συμφωνούμε. Κρίμα που συμφωνείτε, γιατί οι Σουμέριοι αντί σαπούνι στο μπάνιο τους χρησιμοποιούσαν σαπούνι. Δηλαδή γνώριζαν τη χρήση του σαπουνιού, κατασκεύαζαν ένα είδος σαπουνιού με πρόσμιξη εξορισωμένης σόδας και με λάδι. Γνώριζαν λοιπόν το σαπούνι. Οι Σουμέροι δεν κερδίζεται. Η σειρά του ζεύγους Μιχαηλίδου έχει την ευκαιρία να χτυπήσει το μυστικό τετράγωνο. Την κυρία Μίκα Δημητροπούλου. Μπράβο, όχι, συγγνώμη, δεν είναι ούτε η Μίκα. Συγγνώμη, λυπάμαι για τη χαρά που σας έδωσα και σας την πήρα πίσω. Πες μου, Μίκα, πού βρίσκονται οι κορυφές της Τζέιν Ράσελ? Τώρα τι να σας πω, βρίσκονται στην Αλάσκα. Στην Αλάσκα. Ναι. Ποια είναι η γνώμη σας? Διαφωνώ. Κρίμα που διαφωνείτε. Κορυφές της Τζέιν Ράσελ δεν εννοούμε βέβαια τίποτα άλλο της μεγάλης ηθοποιού Τζέιν Ράσελ, αλλά 2 δίδυμες κορυφές που βρίσκονται πράγματι στην Αλάσκα και ονομάζονται κορυφές της Τζέιν Ράσελ. Χάνετε λοιπόν, σας κόβει το αντίπαλο ζευγάρι και συνεχίζουμε με εσάς. Κυρία Κέτη Αδαμοπούλου. Με την Κέτη Αδαμοπούλου. Ούτε η Κέτη, συγγνώμη, είναι ήδη κλεισμένο το τετράγωνο, έχει χτυπηθεί. Ναι, μπορούμε να χτυπήσουμε άλλο. Ναι. Κυρία Κάτια Κουκίδου. Ακριβώς, η Κάτια Κουκίδου είναι το μυστικό τετράγωνο για σήμερα στο παιχνίδι μας. Τώρα η Κάτια Μεν θα προσπαθήσει να σας παραπλανήσει, εσείς όμως θα προσπαθήσετε να μην παραπλανηθείτε. Κάτια, ξέρεις να μου πεις πότε τα τούβλα πρωτοψήθηκαν? Αν δεν κάνω λάθος, τα τούβλα πρωτοψήθηκαν τον καιρό της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Μέχρι τότε τα τούβλα ήταν κατασκευασμένα από πυλό και χώμα. Για την ιστορία αναφέρω ότι εκείνη την εποχή κάποιος στρατηγός έβαλε φωτιά σε μία καλύβα και ενώ λογικά θα έπρεπε να καταστραφεί η καλύβα, συνέβη τελείως το αντίθετο. Δηλαδή ο πυλός ψήθηκε και κατά αυτόν τον τρόπο έκλεισε τις ρογμές που υπήρχαν σε αυτήν. Μάλιστα. Οι Ρωμαίοι λοιπόν πρωτοψήσανε τα τούβλα. Ναι, συμφωνώ. Κρίμα που συμφωνείτε, χάνετε το μυστικό τετράγωνο. Κατόρθωσε να σας παραπλανήσει η Κάτια. Όχι, τούβλα ψημένα σε κλιβάνους χρονολογούνται στην Ινδία πάρα πολύ παλιότερα, το 3.500 π.Χ. Πολύ παλιότερα λοιπόν πρωτοψήθηκαν τα τούβλα.
Δεν έχει ταξίδι για το Λονδίνο. Πάμε στο Γεωργίτσι. Και συνεχίζουμε με εσάς. Με την κυρία Πομακίδου. Με την Αθηνά Πομακίδου. Αθηνά, μήπως ξέρεις πώς τιμώρησε ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Ηράκλειος το γιο του γιατί είχε λάβει μέρος σε συνωμοσία?